Κοιτάξτε, εντάξει, τα έχουμε ξαναπεί, μετά από αυτά που συμβαίνουν είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε μια διαμαρτυρία για να καταλάβουν ότι δεν πάει άλλο. Εάν θέλουν να το καταλάβουν, αν δεν θέλουν θα το καταλάβουν όταν θα πρέπει. Οπότε πάμε, παγκρίτια κινητοποίηση μόνο αγροτών, κύριε Πρόεδρε. Όλοι υπάρχει περίπτωση, δεν ξέρουμε σήμερα, θα δούμε τι λένε και τα εργατικά κέντρα, πιθανόν θα είναι μαζί. Μάλιστα. Πάντως, είναι δήμοι, είναι δεν ξέρω ποιοι δήμοι τελικά θα ακολουθήσουν από ό,τι υπόθηκε χθες, εγώ δεν το γνωρίζω αυτό σίγουρα, είναι όλοι του νομού. Πιστεύω θα είμαστε αρκετοί. Μάλιστα. Θα είμαστε λοιπόν αρκετοί, όχι μόνο οι αγρότες, αλλά πήρατε αυτή την απόφαση εχθές στην παγκρίτια συνάντηση που έγινε στο Ηράκλειο, να πούμε στους ακροατές μας αν δεν το έχουν, αν δεν το θυμούνται. Το μεσημέρι χθες έγινε αυτή η συνάντηση, κύριε Τσιφετάκη, με όλους τους προέδρους από όλη την Κρήτη των αγροτικών συλλόγων και ομόφωνα καταλαβαίνω αποφασίστηκε αυτό. Ναι, εντάξει, κάθε ένας εκφράζει τις απόψεις. Από εκεί και πέρα όμως, όταν πάρθει απόφαση, μια απόφαση, όλοι μαζί είμαστε υποχρεωμένοι να την εκπροσωπήσουμε, δεν συζητάμε αλίμονο. Μάλιστα. Τώρα πώς το οργανώνετε, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω ο Πρωθυπουργός που θα είναι εδώ στο αναπτυξιακό συνέδριο της Κρήτης θα παραστεί μαζί με υπουργούς αρκετούς που θα έρθουν να παρελάσουν από εδώ, τι θα κάνουμε, τι αποφασίζετε. Εντάξει, έχουμε δουλειά πολύ ακόμα, εμείς περιμένουμε σήμερα να δούμε τελικά πού θα καταλήξουμε, ποιοι θα ακολουθήσουν, θα είναι τα εργατικά κέντρα που θα είναι από ό,τι ήταν ο πρόεδρος του εργατικού κέντρου Ηρακλείου εκεί, από ό,τι υπολογίζουμε, θα δούμε πώς θα οργανωθούμε και θα κάνουμε ανακοινώσεις τις επόμενες αν όχι τις επόμενες ώρες, για να δούμε πώς ακριβώς θα κινηθούμε. Δηλαδή, για να ξέρει και ο κόσμος ναι, σωστά, τι ακριβώς θα γίνει, πώς θα γίνει, τι θα κάνουν. Οπότε, αναμένουμε λοιπόν τις επόμενες ώρες, αφού θα έχετε έτσι συναντηθεί και οριστικοποιήσετε το χρονοδιάγραμμα και το πώς θα γίνει αυτή η διαμαρτυρία, με τι τρόπο τέλος πάντων θα μας τα ανακοινώσετε με σχετικά δελτίο τύπου. Σωστά, σωστά. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να μας πείτε. Δεν χρειάζεται να πούμε για την ώρα τίποτα άλλο. Αυτό που θέλω να πούμε είναι ότι ο κόσμος πρέπει να συμμετάσχει, γιατί αν δεν έχουν μια δυνατή φωνή δεν μπορούν να καταλάβουν ακριβώς τι ή το καταλαβαίνουν και δεν θέλουν να το καταλάβουν, αλλά όσο περισσότεροι είμαστε τόσο περισσότερο θα το καταλάβουν. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτό θέλουμε να πούμε. Ο κόσμος γνωρίζει ακριβώς ότι τραβάει, δεν είναι ανάγκη να τα λέμε τα ίδια πράγματα κάθε μέρα. Για τους λόγους αυτούς που ξέρουμε όλοι, για αυτούς τους λόγους αντιδρούμε. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος. Ωραία. Λοιπόν, οπότε καλή επιτυχία. Εμείς θα τα πούμε έτσι κι αλλιώς. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Τις επόμενες ώρες, αν χρειαστεί, σίγουρα μέρες. Έχουμε ακόμα την επόμενη εβδομάδα, 21 και 22 του μήνα. Θα είναι εδώ και ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, από ό,τι είδα. Το πρόγραμμα θα παραστεί και εμπορίου και ναυτιλίας. Όλους όσους χρειαζόμαστε. Γιατί φαντάζομαι θα μπει πέρα από το. Θα μπει και το πλοίο ασφαλείας. Δεν ξέρω τι θα βάλουν εμείς κατά πρώτο, για να πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Εμείς δεν έχουμε κληθεί. Δηλαδή, εμάς τα email κανενούς από τις. Από αυτούς που γνωρίζω εγώ τον οστονομό δεν έχει πάρει πρόσκληση. Από εκεί και πέρα, ποιοι έχουν κληθεί, τι θα πούνε, τι θα κάνουν, αυτό είναι ένα θέμα άλλο, δεν μας αφορά καθόλου. Εμείς πήραμε μια απόφαση, είμαστε υποχρεωμένοι να την υλοποιήσουμε και ζητάμε τη στήριξη του κόσμου. Τίποτα άλλο. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, λοιπόν, θα τα δούμε και αναλυτικά τις επόμενες ώρες. Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ καλημέρα, να είστε καλά. Να έχετε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Αυτά, άλλο κουμπί έκλεισα. Λοιπόν, αυτά με τον πρώτο.